Καλημέρα σε όλους. Πρωί-πρωί έξω από την κλινική μας, ο γιατρός ο κύριος Δημήτρης Δημητρίου για πρώτη φορά βλέπει τον κόσμο ως γιατρός που ήρθε να βοηθήσει εδώ στην Ιεραποστολή, στη Μαδαγασκάρη, στην κλινική μας που όλοι βοηθούν, το Ίδρυμα Ήχα, η αγάπη όλων εσάς που στηρίζει για να μπορούμε να έχουμε καθημερινά στα παιδιά και γάλα και φάρμακα και στους μεγαλύτερους και η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, όλα δωρεάν από την αγάπη όλων εσάς. Δημήτρη, πρώτη εντύπωση. Είναι καταπληκτική προσφορά της οργάνωσης, φαίνεται άμεσα όλος αυτός ο κόσμος. Εάν δεν υπήρχε αυτή η κλινική, δεν είχαν καμία περίθαλψη, καμία φροντίδα, γιατί δυστυχώς το κράτος παρέχει την περίθαλψη όχι δωρεάν, ώστε στις χώρες η θνησιμότητα, η παιδική θνησιμότητα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Μάλιστα. Οπότε πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος ότι από τα λεφτά που δίνουν αγοράζουμε κάθε μήνα γάλα, περίπου γύρω στις 12.500 ευρώ, γάλα για να έχουν τα παιδιά αυτά τα υποσιτισμένα, αλλά και τα υπόλοιπα λεφτά, άλλες τόσες χιλιάδες ευρώ, αγοράζουμε φάρμακα για να μπορούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται κάθε μέρα από μακριά, κάποιοι περπατούν 2, 3, 4 μέρες για να φτάσουν μέχρι εδώ, για να πάρουν σειρά, για να μπορέσουν να εξεταστούν. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Αυτό δείχνει ακριβώς ότι... Βρισκόμαστε έξω από την κλινική, ακόμα η κλινική δεν έχει ανοίξει. Ο κόσμος περπατά και έρχεται να ξεκινήσει να πάρουν τον πυρετό και να δουν τη σοβαρότητα του προβλήματος των παιδιών. Βλέπετε, κοιτάζουν στα παιδιά αν είναι κάποιον πολύ σοβαρά περιστατικό, θα το πάρουμε πρώτο για να μπει μέσα. Αυτό είναι συγκλονιστικό. Δίνουμε προτεραιότητα. Να πούμε κάτι το οποίο δεν έχουμε τονίσει. Δεν γνωρίζουμε αν αυτοί οι άνθρωποι είναι βαφτισμένοι ή αβάφτιστοι. Πιστεύουν ή δεν πιστεύουν. Αν είναι χριστιανοί ή οτιδήποτε άλλο. Η κλινική είναι ανοιχτή για όλους και αυτή είναι η πραγματική αγάπη. Δεν κοιτάζουμε αν κάποιος είναι, τι είναι και τι δεν είναι, αλλά βλέπουμε με πολλή αγάπη τον άνθρωπο ως εικόνα Θεού.